Γεια σας φίλοι και φίλες, καλώς ήρθατε στο 10ο επεισόδιο του Take It. Είμαι ο Leon EDGR και ας ξεκινήσουμε γρήγορα με το να σας δείξω το σπίτι, πως το έχω φτιάξει. Ας ξεκινήσουμε βασικά απ' έξω. Και είναι νύχτα, ας προσέχουμε λίγο. Διακόσμησα λίγο γύρω γύρω, έβαλα την ταμπελίτσα εκεί πάνω στα γρήγορα, προσέχουμε και λίγο. Ας μπούμε προς τα μέσα. Έκανα εδώ μερικά δωματιάκια, χώρισα το σπίτι. Όπως βλέπετε χρησιμοποίησα τα κομμάτια που σας έδειξα την προηγούμενη φορά για τείχους. Την προηγούμενη φορά ξεκίνησα να λέω κάτι για να δείξω μια συνταγή συγκεκριμένη, δεν την ολοκλήρωσα, θα σας τη δείξω αυτή τη φορά. Εκεί πίσω έχουμε μια πλατφόρμα και το πετρέλαιό μας που είναι το tutorial μας για σήμερα, το βίντεο αυτό αφορά. Εδώ είναι το δωμάτιο που... το κυρίως δωμάτιο που θα περνάμε την περισσότερη ώρα μας κάνοντας craft πράγματα. Αυτό είναι το βασικό setup που είχα κάνει και στο προηγούμενο σπίτι. Το macerator μας, ο φούρνος μας και το chest που καταλήγουν όλα. Και εδώ είναι ο extractor με το chest του δίπλα, κάτι extra που έβαλα. Το transmutation tablet, το project table, μερικά chest, το charging table, ένα ακόμα, αυτό είναι το alchemy chest με τα εργαλεία μας. Έκανα όσο περισσότερα items θυμόμουν ότι είχα στο προηγούμενο chest. Τι άλλο, αυτό εδώ πέρα είναι το setup για το bone meal που είχα κάνει στο προηγούμενο map. Απλά το είχα κάνει διπλό, εδώ δεν χωρούσε διπλό οπότε το έκανα μόνο, είναι η mini έκδοση. Λειτουργεί ακριβώς με τον ίδιο τρόπο, τα bones φεύγουν από εδώ, τα κόκαλα γίνονται macerate, βγαίνουν 5 bone meal, τα 3 ξαναπάνε πίσω για να γίνουν κόκαλα και τα 2 πάνε, μπαίνουν εδώ μέσα για να γίνουν διαμάντια. Τι άλλο, αυτά σε αυτό το δωμάτιο, α όχι, βασικά δεν τελειώσαμε. Ας κατέβουμε στην αποθήκη μας που είναι και το energy room που όπως λέω πάντα έχω. Έχω 3 battery box εδώ πέρα, σχεδόν γεμάτα. Εδώ έχουμε τις γεννήτριες. Όπως βλέπετε τις σκάλες τις έχω κάνει πάλι με το ίδιο mod. Έσκαψα λίγο παραπάνω προς τα εδώ. Εδώ έχω βάλει το quarry με τις 2 steam engines που λειτουργούν με κάρβουνο. Όπως είπε ένας φίλος στα σχόλια, αν βάλω 48 κάρβουνα μέσα όντως δεν κάνουν έκρηξη. Δεν έχει δουλειά εδώ, μάλλον πρέπει να πάω να γυρίσω. Όταν συμβαίνει αυτό, όταν τοποθετείτε μία μηχανή κάτω από δίπλα σε σωλήνα, συνδέεται για κάποιον λόγο που δεν ξέρω και μπορείτε να το διορθώσετε πολύ απλά παίρνοντας το wrench. Και πατώντας δεξί κλικ πάνω στη μηχανή, κανονικά θα έπρεπε να φτιάξει. Για να δούμε λίγο τι γίνεται. Ας δοκιμάσουμε το άλλο. Μάλλον δεν φτιάχνει και δεν μπορώ να καταλάβω και γιατί. Αλλά από ό,τι είδαμε, μερικά cobblestone στις redstone engine, τις πιο χαμηλό επίπεδο, πιάνει συνήθως. Τέλος πάντων, ας βάλω πάλι το μοχλό πίσω. Έχει σκάψει αυτό το κομμάτι εδώ, από ό,τι βλέπετε. Okay. Και ας συνεχίσουμε προς τα πάνω. Αυτό το δωμάτιο δεν έχει τίποτα ακόμα, θα δούμε αργότερα τι θα γίνει. Και ας πάμε στο κομμάτι του βίντεο, αφού σας δείξω και τον πανόρροφο.
Εδώ θα γίνει το υπνοδωμάτιο. Δεν δίνω πολύ βάση στο υπνοδωμάτιο συνήθως, προς το παρόν τουλάχιστον. Εδώ είναι ένα δωμάτιο στο στρόγγυλο πύργο μας, με τα μπαλκονάκια. Όπως βλέπετε. Έχει και πιο πάνω, μισό να μπω σε creative. Εδώ. Και να κατευθυνθούμε προς τα πάνω. Απ' έξω. Προς το παρόν δεν έχω κάνει είσοδο για το πάνω μέρος. Θα βάλω σκάλες αργότερα. Και αυτά έχουν μπαλκονάκια που βλέπουν κάτω, για σκοπευτές, για προστασία. Εδώ κάθονται οι τοξότες μας και σκοτώνουν οποιονδήποτε πλησιάζει από ψηλά. Σνάιπεράδες μας αλλιώς. Και έχει και άλλον έναν όροφο ενδιάμεσα, νομίζω, αν δεν κάνω λάθος. Μισό λεπτό. Όχι, δεν έχει. Ας τοποθετήσουμε αυτό εδώ. Ας εξαφανίσουμε αυτό και αυτό, και ας γυρίσουμε που είμαστε. Τελείστε. Και ας πάμε κατευθείαν στο βιντεάκι μας, αφού κοιμηθούμε βέβαια πρώτα. Μάλλον δεν θα κοιμηθούμε. Θα περιμένουμε να ξημερώσει και ελπίζουμε να ξημερώσει μέχρι να τελειώσουμε. Αυτό το δωμάτιο το έκανα ειδικά για τα tutorial. Δεν θα βγαίνει τίποτα από αντικείμενα από αυτό το δωμάτιο. Θα κάνω spawn τα περισσότερα για οικονομία χρόνου. Μόνο και μόνο για να σας δείχνω τις συνταγές. Από εκεί πέρα, άμα θέλω να τα βάλω στο χάρτη μέσα, θα πρέπει να μαζέψω κανονικά τα αντικείμενα. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε γρήγορα με το σχήμα που σας είχα πει την προηγούμενη φορά, που δεν λέει τη συνταγή, σε μένα τουλάχιστον. Και είναι αυτό εδώ πέρα, το μικρό το πάνελ αυτό, που έχει και την τρύπα μέσα. Στο βάλουμε, ας πούμε, όρθιο εδώ, όπως βλέπετε. Χρησιμεύει σε σωλήνες, αν δεν κάνω λάθος, τους pneumatic tubes από το Red Power, το mod. Και το τοποθετείτε, ο σωλήνας περνάει από μέσα και δεν. Στην ουσία καλύπτεται, είναι καθαρά η ομορφιά. Καθαρά για αισθητικούς λόγους. Αυτά το αφήνουμε εδώ. Πάμε στο επόμενο αντικείμενο που θα φτιάξουμε, το οποίο είναι το pump. Το pump είναι, πως λέγεται στα ελληνικά, η αντλία που θα χρησιμοποιήσουμε για να αντλήσουμε πετρέλαιο στην ουσία. Και πριν φτιάξουμε την αντλία, χρειαζόμαστε αυτό εδώ που λέγεται mining well, το οποίο, ναι, έκανα τη χαζομάρα και το πήρα πριν εξηγήσω τη συνταγή. Χρειαζόμαστε 3 σίδερα από την κάθε πλευρά, 6 στο σύνολο, ένα σιδερένιο γρανάζι στη μέση, ένα δέτστον από πάνω και ένα σιδερένιο, μια σιδερένια αξίνα από κάτω. Παίρνουμε το mining well μας, μεταφερόμαστε στην επόμενη συνταγή, που θα φτιάξουμε το δοχείο, τη δεξαμενή, που θα βάλουμε και το πετρέλαιό μας μέσα. Αλλά πέρα από αυτό θα τη χρειαστούμε τη δεξαμενή για να φτιάξουμε το μηχάνημά μας, που είναι η αντλία, που είναι αυτό εδώ πέρα, που, ναι, βάζοντας την δεξαμενή πάνω από το mining well, έχουμε μια δεξαμενή την οποία θα χρησιμοποιήσουμε έξω αμέσως μετά. Αργότερα θα χρειαστούμε, πριν φτάσουμε εδώ, ας πάμε στο φούρνο μας, θα χρειαστούμε μερικούς κάκτους, και αφού τους ψήσουμε, τι έχω για ψήσιμο εδώ, αφού τους ψήσουμε θα μας δώσουν αυτό εδώ που λέγεται cactus green, που μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε για να βάψουμε πράγματα. Ή για μισό λεπτό, για να μπερδευόμαστε, ή για να, βασικά για να βάψουμε μαλλί. Και αν το βάλουμε μέσα στο crafting bench μας, μας δίνει αυτό που λέγεται pipe waterproof, που είναι η μόνωση
κατά του νερού για τους σωλήνες μας. Ας πάρουμε όσο έχουμε, ό,τι υπάρχει. Ωραία. Και ας δούμε εδώ πέρα, για να θυμίσω πώς γίνονται οι σωλήνες, βάζοντας ένα γυαλί στη μέση και το υλικό μας ένα κομμάτι από κάθε πλευρά και μας δίνει το σωλήνα. Μπορείτε να κάνετε πέτρινους ή μπορείτε να κάνετε ξύλινους ή σιδερένιους ή χρυσούς ή διαμαντένιους ή από obsidian. Τώρα, για να χρησιμοποιήσετε τους σωλήνες για να μεταφέρετε υγρό, το υγρό μπορεί να είναι πετρέλαιο, νερό, λάβα, καύσιμο, νομίζω αυτά. Δεν θυμάμαι αν υπάρχει κάτι άλλο που μπορείς να μεταφέρεις. Αν υπάρχει κάτι άλλο βασικά στο Minecraft σε υγρή μορφή. Τέλος πάντων, οτιδήποτε υγρό για να μεταφερθεί μέσα από αυτούς τους σωλήνες χρειάζεται υδρομόνωση κατά κάποιο τρόπο. Και τοποθετώντας ένα από αυτά εδώ πέρα τα μονωτικά υλικά πάνω από το σωλήνο μας, μας δίνουν τους μονωμένους σωλήνες που μπορούν να χρησιμεύσουν για να μεταφέρουμε το υγρό μας. Και για να τη διαφορά θα τα βάλουμε εδώ δίπλα δίπλα. Αυτός είναι ο απλός ο σωλήνας και αυτός είναι ο μονωμένος για το νερό. Και λέω συγκεκριμένα για το νερό γιατί υπάρχει και ο σωλήνας για την ενέργεια που θα μάθουμε αργότερα. Όπως βλέπετε αυτό έχει ένα πράσινο γύρω γύρω, αυτό δεν έχει τίποτα. Που είχαμε μείνει εδώ, ας τα βάλουμε στη θέση τους και ας συνεχίσουμε στο επόμενο κομμάτι που είναι αυτά εδώ πέρα που είναι τα Energy Crystals. Τα χρειαστούμε για ένα μηχάνημα που θα φτιάξουμε. Στην ουσία είναι μεγάλες μπαταρίες, χωράνε πολύ παραπάνω ενέργεια. Εγώ χρησιμοποίησα τέτοια Energy Crystals για να φορτίσω το MFE και το MFE φόρτισε μέχρι εδώ που βλέπετε με 4 Energy Crystal, οπότε μπορείτε να φανταστείτε ότι χωράει περίπου 100.000 EU, οπότε είναι μια αρκετά μεγάλη μπαταρία για να μεταφέρετε ενέργεια. Μπορείτε να τη φορτίσετε κάπως έτσι και να το πάρετε αυτό, να το πάτε κάπου αλλού ή τέλος πάντων διάφορα τέτοια. Ό,τι θέλετε να το κάνετε. Και φτιάχνετε κάπως έτσι, βάζοντας ένα διαμάντι στη μέση και redstone γύρω γύρω, φτιάχνετε τα energy crystal. Θα το πάρουμε αυτό μαζί μας. Πάμε στο επόμενο. Χρειαζόμαστε ένα low volt transformer, το οποίο είναι αυτό εδώ πέρα. Το χρειαζόμαστε για τον εξής λόγο, ότι το MFE που θα φτιάξουμε αμέσως μετά είναι το αμέσως επόμενο βήμα από το Bad Box. Κρατάει, μπορεί να αποθηκεύσει 600.000 units σε αντίθεση με το Bad Box που κρατάει νομίζω 40 ή 48.000 energy units, που είναι η μονάδα μέτρησης ενέργειας στο Tekkit. Αλλά το θέμα με το MFE είναι ότι έχει έξοδο 128 μονάδες ενέργειας ανά tick, που πάει να πει ότι σε περίπτωση που το συνδέσετε απευθείας στο MFE στο μηχάνημά μας θα γίνει έκρηξη και πάει το μηχάνημα, πάνε τα resources και πάνε όλα τα καλώδια ενδιάμεσα, θα καούν, θα καταστραφούν, θα χαθούν και είναι κρίμα, διότι δεν θα έχετε συνδεδεμένο στο κύκλο μας σας μόνο ένα μηχάνημα, αλλά όλα σας τα μηχανήματα υπάρχει περίπτωση να ανατιναχτούν. Οπότε πώς λύνουμε αυτό το πρόβλημα? Το λύνουμε με αυτά εδώ τα κουτάκια που είναι τα low voltage transformers, γιατί τα μηχανήματά μας όλα σχεδόν παίρνουν ρεύμα, νομίζω όχι 128 αλλά 38 αν δεν κάνω λάθος, δεν θυμάμαι. Οπότε αυτό το κουτί παίρνει το ρεύμα από τα 128, το μετατρέπει σε 38 και το στέλνει στο μηχάνημά μας χωρίς κανένα πρόβλημα. Όπως βλέπετε, όπως και η μπαταρία, όπως και το MFE, έτσι και το transformer έχει πλευρές. Στις μπαταρίες που ανήκουν το bad box, το MFE και το MFSU, έχει μία έξοδο και 4-5 εισόδους, και το στα transformers έχει μία είσοδο και 5 εξόδους. Οπότε έχετε
άπλητο χώρο, άπλετο χώρο. Μπορείτε να βγάλετε από όλες τις πλευρές καλώδια για να συνδέσετε μηχανήματα. Γι' αυτό έχω βάλει αυτό το σύστημα εδώ πέρα. Αν έβαζα μόνο ένα καλώδιο στη μέση, θα γίνονταν έκρηξη και πάει το μηχάνημά μας. Οπότε θα μάθουμε να φτιάχνουμε τον transformer. Υπάρχει και το medium voltage και το high voltage. Το medium voltage είναι για το MFSU, το high voltage για το από το nuclear, από τα πυρηνικά. Θα τα δούμε αργότερα αυτά στη σειρά. Προς το παρόν να συγκεντρωθούμε εδώ. Το low voltage φτιάχνεται ως εξής, βάζοντας 3 copper στη μέση, 2 καλώδια πάνω και κάτω με μόνωση τα καλώδια και 4 ξυλάκια στις γωνίες, όχι ξυλάκια, σανίδες στις γωνίες. Κάπως έτσι, παίρνουμε αυτό και πάμε στο... ναι, χρειαζόμαστε τα energy crystals που κάπου ήτανε. Υπέροχα, ας πάρουμε από εδώ. Που βλέπετε έχω κάνει spawn πολύ πράγμα για να μην ξεμένουμε, να μην χρειαστούμε τίποτα. Τι άλλο θα χρειαστούμε, αν θυμάμαι καλά, ένα τέτοιο. Μερικά καλώδια χρειαζόμαστε. Α, το έχουμε ακριβώς από πάνω. Δεν χρειαζόμαστε τίποτα από όλα αυτά. Και αυτό θα φύγει. Αυτά τα γυρίζουμε πίσω. Το MFE μας. Γι' αυτό χρειαζόμασταν τα Energy Crystals. Το ένα. Θα το τοποθετήσουμε εδώ. Δεν πάει καλά. Τι τρέχει. Οκ. Ξαναμπήκαμε. Κράσαρε για κάποιον λόγο το παιχνίδι. Και τι γίνεται ρε παιδιά. Ωραία. Λοιπόν, το λάθος μου εδώ πέρα, από ό,τι κατάλαβα, είναι ότι τα καλώδια μας είναι μόνο μια φορά. Οπότε θα τα πάρουμε. Πήγαν τα καλώδια, δεν τα πήραμε καν. Πρέπει να μονωθούν τα χρυσά καλώδια, πρέπει να μονωθούν όχι μία φορά αλλά δύο. 1, 2, 3, 4. Οπότε για το MFE χρειάζεστε 4 χρυσά καλώδια. Τα καλώδια φτιάχνονται όλα με τον ίδιο τρόπο, βάζοντας 3 μπάρες στη σειρά. Οπότε δεν εξηγώ ξανά πως φτιάχνετε ένα καλώδιο, απλά θα λέω το υλικό. 4 χρυσά καλώδια διπλά μονωμένα, 4 energy crystals και ένα machine block. Το machine block φτιάχνεται με 8 refined iron γύρω γύρω και το μεσαίο κενό. Παίρνουμε το MFE μας και συνεχίζουμε μετά φτιάχνοντας. Πριν συνεχίσουμε σε αυτά, ας πάμε σε ένα εργαλείο πολύ χρήσιμο που πιστεύω, το Toolbox. Το οποίο Toolbox, πρώτα θα σας δείξω τι κάνει. Βάλουμε όλα μας τα εργαλεία κάτω εδώ και ας δείξουμε. Το Toolbox είναι αυτό εδώ πέρα, αυτό εδώ. Πατώντας δεξί κλικ μαζεύει όλα μας τα εργαλεία, από ό,τι φαίνεται, όχι το γαλλικό κλειδί εκεί, αλλά όλα τα υπόλοιπα εργαλεία τα βάλε μέσα, τα μάζεψε. Δεν πιάνουν χώρο στο inventory μας. Αν πατήσουμε δεξί κλικ θα τα ξαναεπαναφέρει. Είναι για εξοικονόμηση χώρου. Δεν έχω κάνει και πολλές δοκιμές με αυτό το εργαλείο. Δεν ξέρω τι γίνεται αν δεν έχεις χώρο, αν δεν χωράνε όλα τα εργαλεία να βγουν και τα λοιπά. Δεν έχω ιδέα τι παίζει. Μπορείτε ελεύθερα να δοκιμάσετε, να παίξετε μαζί του. Μπορείτε να φτιάξετε με αυτόν τον απλό τρόπο, βάζοντας ένα chest και 5 refined iron από κάτω. Έχει σημασία να τα βάλετε ακριβώς εδώ και όχι από κάτω, γιατί δεν θα δουλέψει. Α, δουλεύει. Την προηγούμενη φορά που το δοκίμαζα δεν δούλευε. Τέλος πάντων,
Αυτό είναι η συνταγή. Πέντε refined iron και επαναλιωμένα σίδερα. Τα refined iron για όποιον δεν θυμάται και ένα chest στη μέση. Συνεχίζουμε τώρα με το ηλεκτρονικό μας κύκλωμα. Έχουμε ξαναφτιάξει. Απλά δείχνω στα γρήγορα πώς, για να το θυμίσω. Στη μέση είναι το επαναλιωμένο σίδερο, όχι το απλό. Και μετά συνεχίζουμε, το χρειαζόμαστε το τσιπάκι για να φτιάξουμε τα solar array. Τα solar array δεν είναι τίποτα άλλο από ηλιακοί συλλέκτες για να μαζεύουμε ρεύμα. Εξυπνάδα έκανα εκεί. Έχει τη συνταγή, δεν έχει τη συνταγή. Θα χρειαστούμε coal dust, λίγο γυαλί. Αυτά θα τα βάλουμε πάνω. Έτσι. Μερικά κυκλώματα. Και generators. Solar array. Λοιπόν. Δύο κυκλώματα στις γωνίες κάτω. Γυαλιά κάπως έτσι. Αυτό εδώ πέρα είναι το coal dust. Είναι κάρβουνο, το οποίο έχει περάσει από macerator. Και μην μπερδευτείτε, είναι κάρβουνο, όχι ξυλό κάρβουνο. Όχι charcoal, πρέπει να είναι coal. Το charcoal δεν περνάει καν από το macerator. Το κάνουμε μια επίδειξη εδώ πέρα. Αν πάρουμε το charcoal, το βάλουμε, δεν γίνεται τίποτα, όσο και να περιμένουμε. Έχει ρεύμα η μπαταρία μας. Όσο και να περιμένουμε δεν θα γίνει τίποτα. Βάζοντας όμως το coal, όπως βλέπετε ξεκίνησε. Το κάνει macerate και μας δίνει το dust. Θα το χρησιμοποιήσουμε και παρακάτω το dust για να φτιάξουμε πανοπλίες. Οπότε να θυμάστε πως γίνεται. Θα το θυμίσω βέβαια όταν χρειαστεί ξανά. Ας δούμε εδώ πέρα τουλάχιστον μια φορά. Το coal dust. Ωραία. Το τοποθετούμε σε σχήμα νι και ακριβώς ανάποδα τα γυαλιά μας. Δύο ηλεκτρονικά κυκλώματα γύρω γύρω και ένα generator, μια γεννήτρια κάτω στη βάση. Μας δίνει ένα solar panel που είναι το ο ηλιακός μας συλλέκτης. Φτιάχνοντας 8 τέτοιους ηλιακούς συλλέκτες εδώ και έναν χαμηλής τάσης μετασχηματιστή που είναι αυτό εδώ, low voltage transformer στα ελληνικά. Φτιάχνεται τον χαμηλής τάσης ηλιακό δέκτη που είναι σαν να έχεις 8 τέτοια και λίγο πιο δυνατό από 8, νομίζω κάτι παραπάνω από 10 μαζί. Τέλος πάντων, μαζεύει πολύ περισσότερη ενέργεια, πιάνει πολύ λιγότερο χώρο και βγάζει, έχει έξοδο ρεύματος χαμηλής τάσης, οπότε μπορείτε να το συνδέσετε απευθείας σε μηχανήματα χωρίς μετασχηματιστές ενδιάμεσα. Φτιάχνοντας 9 τέτοια μπορείτε να συνεχίσετε να φτιάξετε medium voltage, όχι 9, συγγνώμη, 8, και βάζοντας στη μέση, δεν θυμάμαι αυτή τη στιγμή τι. Ναι, αυτό μας το δείχνει. Εδώ βάζοντας μεσαία στάσης μετασχηματιστή και 8 χαμηλής στάσης ηλιακά γύρω γύρω, φτιάχνετε το μεσαία στάσης και το ίδιο για τις υψηλής στάσης, 8 μεσαία στάσης γύρω γύρω και ένα υψηλής στάσης μετασχηματιστή στη μέση. Φτιάχνετε το υψηλής στάσης, δεν υπάρχει πιο πέρα, αυτό είναι το πιο υψηλό. Με 5 ή 6 τέτοια δεν θα χρειαστείτε ούτε πυρηνικό εργοστάσιο ούτε τίποτα, θα είστε, είναι υπεραρκετή η ενέργεια που παράγει αυτό, αρκεί να έχετε και χώρο να την αποθηκεύσετε. Όχι σε MFE, τα MFE δεν κρατάνε πολύ ενέργεια, είναι μόνο 600.000. Οι 600.000 θα μαζεύονται σε κάτι δευτερόλεπτα με τα high voltage. Μην ξεχνάτε όμως
όταν τοποθετείτε medium voltage ή high voltage, μεσαία στάσης ή υψηλή στάσης ηλιακά, μην ξεχνάτε να φτιάχνετε μετασχηματιστές. Και πρέπει να μπουν και οι τρεις σε περίπτωση που έχετε υψηλή στάσης, βασικά και οι δύο αν έχετε υψηλή στάσης, από υψηλής να γίνει μεσαίας, από μεσαίας χαμηλής και μετά στα μηχανήματά σας, γιατί αλλιώς θα γίνει έκρηξη. Δεν αρκεί να βάλετε έναν χαμηλή στάσης, πρέπει να έχει πίσω μεσαίας αν υπάρχει και υψηλής. Θα το καταλάβετε πιο πολύ στην πράξη όταν τα κάνουμε. Για όσους το κατάλαβαν χαίρομαι, για όσους δεν το κατάλαβαν θα περιμένουν μέχρι να φτιάξουμε το αυτό καθ' αυτό. Μισό λεπτό να τσεκάρω πόση ώρα είναι το, πόση ώρα σας μιλάω. Okay. Έχουμε λίγη ωρίτσα ακόμα. Ας πάμε να δούμε αν μπορούμε να κοιμηθούμε στα γρήγορα. Και μάλλον για το βίντεο θα δούμε αυτό το λαγό. Έχω ετοιμάσει κάποια πράγματα έξω. Ας αφήσουμε τα πράγματα αυτά εδώ. Δεν κάνει να τα πάρουμε μαζί μας. Λοιπόν, αυτό το έχουμε έτοιμο. Αυτό. Για να μην κάνουμε κύκλους. Έχω ετοιμάσει μια πλατφόρμα εδώ από κομμάτια σίδερου και από σκαλοσιές, οι οποίες ξέχασα να πω πως γίνονται την προηγούμενη φορά και γίνονται με αυτόν εδώ τον τρόπο, βάζοντας τρία σανίδια στο έτσι και τρία ξυλάκια σε αυτό το σχήμα βγάζετε σκαλοσιές. Σας δίνει 16 με κάθε τέτοιο, με κάθε φορά, οπότε είναι πολύ χρήσιμες, τη χρησιμεύουν και ως σκάλες. Όπως βλέπετε έχω χτίσει όλη την πλατφόρμα γύρω γύρω από το πετρέλαιό μας. Το πετρέλαιο, για όσους δεν ξέρουν, κατεβαίνει μέχρι κάτω και κάτω ανοίγει, έχει μια σπηλιά πετρέλαιο στην ουσία, αυτό είναι κοίτασμα, ο μαύρος μας χρυσός. Ας βγούμε λίγο, ωραία, και ας στήσουμε λίγο στα γρήγορα εδώ πέρα τι θα χρειαστούμε. Οπα. Λοιπόν, θα χρειαστούμε μερικούς σωλήνες μονωμένους. Θα χρειαστούμε, ναι, δεν έφερα μαζί μου. Θα πάμε να πάρουμε αναγκαστικά από εδώ μέσα, αλλά δεν θα το κρατήσω. Λοιπόν, όχι, που είναι εδώ η ατλία μας. Λοιπόν, δεν προετοιμάστηκα καλά από ό,τι φαίνεται. Θα στήσουμε την αντλία μας εδώ. Θα χρειαστούμε γύρω γύρω από την αντλία μερικές μηχανές για να δουλέψει, όπως και το κόρι. Άμα δούμε από κάτω την αντλία, ναι, θα μπορούσα να έχω αφήσει λίγο χώρο. Άμα δούμε από κάτω, η αντλία ήδη ξεκίνησε να κατεβάζει αυτό εδώ πέρα, το οποίο είναι η ίδια, το μπράτσο της. Αυτό σιγά σιγά θα κατέβει μέχρι κάτω, όσο θα απορροφάει το πετρέλαιο θα κατεβαίνει. Οπότε ας βγούμε από εδώ πριν πνιγούμε. Ας βγούμε από εδώ πριν πνιγούμε. Κάπως. Ωραία. Αφού βάλετε την αντλία κάπως έτσι, από πάνω μετά το σωλήνα, με τη μόνωση, δεν χρειάζεται να είναι ξύλινος, ξαναλέω, την ώρα που θα έχετε μηχανές στην αντλία, η αντλία ούτως ή άλλως θα πετάει το νερό προς τα πάνω, το υγρό μάλλον προς τα πάνω. Και ας κατεβάσουμε το σωλήνα κάπως έτσι. Μόλις φτάσουμε εδώ. Ωραία. Τώρα εδώ θα βάλουμε
έχουμε αυτά. Όχι, αυτά δεν είναι αυτά που θέλουμε, αυτά θέλουμε. Μερικές δεξαμενές, μερικές μηχανές, μερικούς μοχλούς. Δεν πιστεύω να χρειαζόμαστε κάτι άλλο, χρειαζόμαστε και αυτά. Και μάλλον, παιδιά, θα τα αφήσουμε για το επόμενο επεισόδιο. Ήδη μάθαμε αρκετά σήμερα, ας κάνουμε μια ανακεφαλαίωση στα γρήγορα, αν θέλετε. Μάθαμε για τα ηλιακά, το MFE, το Toolbox. Μάθαμε μερικά μηχανήματα όπως η αντλία, μάθαμε για τη μόνωση στους σωλήνες. Αυτά πάνω κάτω, για τους μετασχηματιστές είπαμε πολλά. Ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε. Άμα σας αρέσουν τα βίντεο, κάντε like. Αν θέλετε να δείτε κι άλλα, γι' αυτό απλά γραφτείτε το κουμπάκι από πάνω, από κάποια μεριά. Ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε και πάλι. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.